freckles on your chin. Using daddy's necktie for the tail of your car. Using mommy's lipstick for the letters you write. So the clock's at 7:30, it's really after 10. Looks like Lulu's been repairing it again. Though you're wild as any Zulu and you're just as hard to tame. Little Lulu, I love you just the same, the same. Λουλού, σε άφησα να κρατήσεις αυτό το κοπρόσκυλο γιατί πιστεύω πως είναι καλός φύλακας. Λοιπόν, όταν βγουν τα κοτοπουλάκια και κλέψουν έστω και ένα, ο σκύλος θα πάρει δρόμο. Κατάλαβες? Ναι, μπαμπά. Εσύ κατάλαβες? Τώρα κοίτα, αν κάποιος ανοίξει το συρτάρι έτσι, θα χτυπήσει ο συναγερμός. Κατάλαβες? Θα σου κάνω ένα μικρό τεστ. Να θυμάσαι, είσαι ένας φύλακας. Να προσέχεις για κλέφτες και δεν θα πάρεις τα μάτια σου από το κοτοπουλάκι. Κατάλαβες? Γεια σου φύλακα, πήγαινε πες στην αφεντική να σου τη Λουλού ότι τη ζητάω, γρήγορα.
του είπα ότι είναι καλός φύλακας. On your chin, using daddy's necktie for the tail of your kite, using mommy's lipstick for the letters you write. So the clock says 7:30, it's really after 10. Looks like Lulu's been repairing it again. Though you're wild as any Zulu and you're just as hard to tame, little Lulu, I love you just the same, little Lulu, I love you just the same. Ποιος είναι? Τι θα θέλετε, δεσποινής μου? Θα ήθελα να το αλλάξω αυτό με κάτι άλλο, κύριε. Πολύ καλά. Ορίστε μια κάρτα αλλαγής, δεσποινής. Ρίξτε μια ματιά και διαλέξτε ό,τι σας αρέσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό, νεαρέ. Πήγαινε αυτά στην αποθήκη. Δεν το θέλω αυτό, κύριε. Θέλω, κύριε. Έλα μαζί μου εσύ και θα σε βοηθήσω να βρεις ό,τι θέλεις. Κοίταξε όλα αυτά τα ωραία παιχνίδια για μικρά κοριτσάκια. Αυτό σίγουρα θα σου αρέσει. Ένα χαριτωμένο καροτσάκι για να πηγαίνεις βολτούλα την κουκλίτσα σου. Κι αν κάνει κρύο, ένα μικρούτσικο σκουφάκι για να μην κρυώνει το μικρό κεφαλάκι της. Και μια μικρή κουδουνίστρα για να παίζει. Θέλω, κύριε.
σε να πατήσει εδώ μέσα. Ποιος είσαι εσύ και τι δουλειά έχεις μέσα στο μαγαζί? Σας ανησύχησα, κύριε, αλλά αποφάσισα να κρατήσω την κουκλίτσα τελικά. Πάνω από το σχολείο. Όπα, χαλάρωσε! Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το ψάρεμα. Το διάβασμα και οι γνώσεις θα σε κάνουν καλύτερη, πολύ καλύτερη. Τι αστείο! Μην την ακούς, Λουλού! Να τη χρειάζεσαι τώρα! Μην παρασύρεσαι, Λουλού! Όχου! Ακούσέ με, Λουλού! Αν δεν πας γρήγορα στο σχολείο, θα γίνεις χαζή σαν μουλάρι. Άσε μας πια στην ησυχία μας. Άντε, πάρε δρόμο από εδώ. Λοιπόν, Λουλού, τράβω για ψάρεμα. Μουσική
things home in a jar and be better off than you are. Or would you rather be a mule? A mule is an animal with long, funny ears. He kicks up at anything he hears. His back is brawny, but his brain is weak. He's just plain stupid with a stubborn streak. And by the way, if you hate to go to school, you may grow up to be a mule. Would you like to swing on a star? Carry moonbeams home in a jar? And be better off than you are? Or would you rather be a pig? A pig is an animal with dirt on his face. His shoes are a terrible disgrace. He's got no manners when he eats his food. He's fat and lazy and extremely rude. But if you don't care a feather or a pig, you may grow up to be a pig. Or would you like to swing on a star? Carry moonbeams home in a jar? Better off than you are. Or would you rather be a fish? A fish won't do anything but swim in a brook. He can't write his name or read a book. To fool all the people is his only thought. And though he's slippery, he still gets caught. But then if that sort of life is what you wish, you may grow up to be a fish. And all the monkeys are in the loo. Every day you meet quite a few. So you see, it's all up to you. You can be better than you are. You could be swinging on a star. Καλώς ήρθατε στο σχολείο μου. Θα περάσεις καλά, πολύ καλά. Εκεί. Μαθαίνω να στέλνω σήματα καπνού γιατί θέλω να γίνω πρόσκοπος. Θα έπρεπε να το κάνεις στο δάσος αυτό. Αχ, το δάσος, τι μου θυμίζει. Αχ, και να γινόμουν πάλι παιδί. Θα το κάνω. Λουλού, έρχομαι αμέσως. Ο παλιός ο πρόσκοπος θα σου μάθει πολλά. On a camping trip right now, so you can learn a thing or two. If you think Daniel Boone was good, well, it taught him all he knew. No matter what the dangers are, all hazards I defy. No wind that howls or beast that growls make me blink. And
Καθόλου. Ένας καλός πρόσκοπος βρίσκει το φαγητό του στο δάσος. Λουλου, πάλι τρως. Όχι, μπαμπάκα. Λουλου, θα κατασκηνώσουμε εδώ. Είναι τέλεια και μπορεί να πιάσουμε και κανένα ψάρι. Λουλου, το είδες αυτό? Έλα, μπαμπά, το πιάσες. Μην ανησυχείς, Λουλου. Δεν μου έχει ξεφύγει ποτέ ψάρι. Τώρα, Λουλου, θα σου δείξω πώς ανάβουν φωτιά οι πρόσκοποι. Τα κατάφερα, τα κατάφερα! Κοίτα, μπαμπά! Το ψάρι εξαφανίστηκε! Α, βλέπω ίχνη κλέφτη. Ας τον εντοπίσουμε, μπαμπά! Ναι. Αυτό θα έκανε ένας καλός πρόσκοπος. Εμπρός! Εμπρός! Μάλλον κρύβεται σε αυτή τη σπηλιά. Θα τον πιάσω και θα τον πάω στον μπαμπά. Τον έχω στριμώξει. Αυτό θα τον κάνει να βγει. Παγιδεύτηκα! Βοήθεια, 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 βοήθεια! Πώς να στο πω διαφορετικά, μην κάνεις αμωρό! Εσύ είσαι μπαμπά! Νερό! Εντάξει μπαμπά, μη φύγεις από εκεί! Νερό, νερό! Είσαι εντάξει τώρα, μπαμπά! Λουλου, σταμάτα, μην ρίχνεις άλλο νερό! Λουλου, βοήθεια, βοήθεια! Βοήθεια! Πνίγομαι! Βγάλε με από εδώ! Έλα, μπαμπά! Βάλε το πόδι σου στη δουλειά! Εντάξει, μπαμπά! Τώρα θα σε βγάλω! We're heading home, I hate to leave. I love every rock and tree. I love the rough of it, can't get enough of it. Oh, it's the life for me. Lulu, I love you, Lulu, just the same, the same. Little Lulu,
Ορίστε το εισιτήριό σου, μικρούλα. Αποσκευές, φορτώστε μου τις αποσκευές σας. Αποσκευές, φορτώστε μου τις αποσκευές σας. Κανείς δεν μπαίνει στο τρένο μου χωρίς εισιτήριο. Επιβίβαση για Πάξβιλ, Χίξβιλ, Γκριμβιλ, Γκριντάουν, μπουρου, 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 μα τι θες! Αυτό το τρένο καλά πάει στο... Καλά, δεν άκουσες τι είπα. Δεν καταλαβαίνεις τη γλώσσα. Μα κύριε, πηγαίνει. Φεύγουμε! Ετοιμάστε τα εισιτήριά σας. Εισιτήριό σου, παρακαλώ. Όλοι οι επιβάτες πρέπει να έχουν εισιτήριο. Μη βάλεις μπανάνα ψυγείο. Έλεγχος, έλεγχος. Για να δω το εισιτήριό σου. Κύριε, ενά! Λοιπόν... Έτσι, ώστε δεν έχεις εισιτήριο. Αυτό ήθελα να μάθω. Μα είχα εισιτήριο. Είχα όταν ανέβηκα στο τρένο! Άιντε, δρόμο! Απλά δεν το βρίσκω! Λα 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 λα. Αναψυκτικά, δρόσερα αναψυκτικά. Αναψυκτικά, δρόσερα αναψυκτικά. Δρόσερα αναψυκτικά. Αναψυκτικά. Πώς? Αναψυκτικά, αναψυκτικά. Δεν θα με βάλεις εσύ σε μελάδες. Εντάξει, εντάξει, παραδίνομαι, παραδίνομαι, παραδίνομαι. Ωραία.
Μήπως είδες ένα κοριτσάκι να περνάει από εδώ? Ναι, ναι, την είδα. Νομίζω πήγε από εκεί. Ευχαριστώ. Είπα, πήγε από εκεί. Κανείς δεν μπαίνει στο τρένο μου χωρίς εισιτήριο. Κοιτάξτε κύριε, το βρήκα το εισιτήριό μου. Ήταν στην άλλη κάλτσα. Για να το δω. Φίσχουκ, πού είναι αυτό το μέρος? Είναι στο τέρμα της διαδρομής. Φίσχουκ, στο τέρμα της διαδρομής. Πολύ αστείο. Φίσχουκ στο τέρμα της διαδρομής. Τι? Μέχρι το τέρμα της διαδρομής μαζί σου. Σε ευχαριστώ, Τόμπι. Τι είναι αυτό? Ας συνεχίσουμε με το μάθημα της ιστορίας. Λουλού. Μάλιστα, κύριε. Ποια χρονιά έγινε η Επανάσταση? '1492. Τότε πότε ανακάλυψε ο Κολόμβος την Αμερική? Το 1776. Πάλι λάθος. Λουλού, πότε πέθανε ο Μπεν Φράγκλιν? Λουλού, πήγαινε στη γωνία και διάβασε το μάθημά σου. Αμερική. Αυτός είναι ο Τόμπι. Τώρα θα σου δείξω εγώ. Με συγχωρείτε, είμαι η Λουλού και ψάχνω για τον Τόμπι. Κι εγώ είμαι ο Κολόμβος και ψάχνω την Αμερική. Κοίτα, τι παράξενη χώρα είναι αυτή. Αμερική, σε ανακάλυψα! Λουλού, βάλε τη σημαία μας! Ένα λεπτό να φυτρώσει! Τόμπι, εσύ είσαι! Μήπως είδε κανείς τον Τόμπι? Δεν θα πεις κάτι, γλυκέ μου?
Άμα. Ντόμπι, πού είσαι? Πόλεμος, πόλεμος, έρχεται ο κόκκινος στρατός. Τρέξε, τρέξε, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Καλάρωσε λίγο, φιλαράκι. Σου φαίνομαι εγώ για άλογο που τρέχει. Όπου τρέξιμο. Το Bunker Hill. Έρχεται ο κόκκινος στρατός. Ποτέ μην πυροβολείς αν δεν κοιτάς τον εχθρό κατάματα. Τρέξτε, τρέξτε να σωθείτε, έρχονται οι Ινδιάνοι. Πού είναι οι Ινδιάνοι? Είμαστε παντού στην Αμερική. Απλώσε το χέρι σου. Πω πω, σου τις έβρεξε για τα καλά, ε! Λουλού, έχεις μισή ώρα μελέτης ακόμα. Πού είναι η Λουλού? Πού είναι η Λουλού? Έλα, Λουλού, πέτα την μπάλα! Συλλαμβάνω σου, έλα μαζί μου. Ησυχία στην αίθουσα! Ησυχία! Έρχεται ο δικαστής! Ησυχία, παρακαλώ! Ησυχία! Σηκωθείτε όλοι!
πάλι! Τι είπατε εσύ, δικάς με σήμερα, ανόητε, πολυλογά! Η μικρή Λουλού παράτησε το βιολί της! Πού είναι η κατηγορούμενη, ας αρχίσουμε! Ποια είναι η κατηγορία? Παράτησε το βιολί της! No, no, say it so, no, no, say it so! Η Λουλού κατηγορείται για κάτι πολύ κακό. Αποδόμηνη της. Αυτό. Το πληγωμένο βιολί που χάρισε στη Λουλού τη ζωή του τα καλύτερα χρόνια. Της έδειχνε μόνο συμπόνια. Και εκείνη αφού το ταλαιπώρησε με την ασχετοσύνη της στη μουσική, το παράτησε στην άκρη σαν σκουπίδισε σακί. Τώρα λοιπόν ρωτάω, ποια η μοίρα του βιολιού? Να απαντήσουν οι ένορκοι. Τι λέτε, ε? Τώρα λοιπόν ρωτάω, ποια η μοίρα του βιολιού? Να απαντήσουν οι ένορκοι. Τι λέτε, ε? Ησυχία στην αίθουσα! Αφήστε τις βλακίες! Ησυχία στην αίθουσα! Συνεχίστε, παρακαλώ! Το μικρό αυτό οργανάκι μελωδίες βγάζει γλυκές. Μα η Λουλού όταν το παίζει είναι σαν να ακούς κραυγές! Κοιτάξτε το βιολά... Ησυχία στην αίθουσα! Συνεχίστε, παρακαλώ! Κοιτάξτε το βιολάκι! Υπέφερε πολύ που η Λουλού του έσπασε την κάθε του χορδή. Δεν φτάνει που το χάλασε. Τι πράγμα φοβερό. Την πλάτη του τη χάραξε με όνομα κακό. No, no, so. No, no, so. Η κατηγορία είναι πολύ σοβαρή. Υπάρχει κανένας μάρτυρας? Μάλιστα, δικαστά. Από εδώ ο μάρτυρας. Και δικαστά, τα είδα όλα. Ψέματα, είναι όλα ψέματα. Κάντε ησυχία, αυτό θέλω μόνο. Ένορκοι, ποια είναι η απόφασή σας? Είσαι καλά! Είσαι καλά! Πονάει το κεφάλι σου!